Το θέατρο του Παπουτσιού πάνω στο δέντρο, με αφορμή τη συμπλήρωση 100 χρόνων από την Μικρασιατική καταστροφή, υλοποίησε ένα θεατροπαιδαγωγικό εκπαιδευτικό πρόγραμμα, αντλώντας υλικό από πρωτογενείς και δευτερογενείς ιστορικές πηγές, καθώς και από τα πεδία της λογοτεχνίας και της λαογραφίας. Το πρόγραμμα το σχεδιάσαμε παρέα με τον συνάδελφο Τάσο Καρακύκλα και υλοποιήθηκε στην Αθήνα και τα Χανιά ταυτόχρονα. Δουλέψαμε με μαθητές τρίτης γυμνασίου και αξιοποιήσαμε τεχνικές εκπαιδευτικού δράματος, με στόχο να φέρουμε τους μαθητές σε επαφή με ένα από τα σημαντικότερα γεγονότα της νεότερης ελληνικής ιστορίας με έναν δημιουργικό τρόπο, έτσι ώστε να αντιληφθούν πώς το ιστορικό γίγνεσθε επηρεάζει τη ζωή των ανθρώπων, να διερευνήσουν πώς ένα γεγονός καταγράφεται στη συλλογική μνήμη, να αντιληφθούν την ιστορική προοπτική του παρόντος και να αναστοχαστούν πάνω στο θέμα της προσφυγιάς διαχρονικά. Από τα γλυκά σου μάτια τρέχει θάνατο, νερό σε βδίμαμα. Για την εφαρμογή του προγράμματος στην Αθήνα επιλέξαμε σχολεία από περιοχές με πλούσιο προσφυγικό υπόστρωμα. Το πρώτο γυμνάσιο στο Βύρωνα και τη Λεόντιο Σχολή στη Νέα Σμύρνη. Θελήσαμε να μετατρέψουμε σε ένα ζωντανό ιστορικό εργαστήριο τη σχολική τάξη, ολόκληρο το σχολείο αλλά και την περιοχή στην οποία βρίσκεται το σχολείο. Τα παιδιά μπήκανε σε ρόλο ιστορικού και ένας ιστορικός το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει είναι να διατυπώσει ερωτήματα. Τα ερωτήματα τον κατευθύνουν στην αναζήτηση του υλικού του και έτσι τα παιδιά μπήκανε στη διαδικασία να αναζητήσουν πηγές. Πηγές για μια σειρά από ζητήματα που αφορούν το μικρασιατικό ελληνισμό. Επιλέξαμε ένα πολύμορφο υλικό. Τα παιδιά δεν περιορίστηκαν μόνο στην επεξεργασία κειμένων και μάλιστα κειμένων επίσημων αρχείων και εγγράφων. Αντίθετα, είχαν την ευκαιρία να ασχοληθούν με λογοτεχνικές πηγές, κινηματογραφικές πηγές και έτσι να δουν τη διαφορετική διαδικασία που απαιτείται κάθε φορά. Συναντάω κάποιον και κάνουμε μια αγκαλιά. Πέμπτη δράση είναι μένω ακίνητος και γυρισμένος πλάτη στο κοινό. Κάθε μία από αυτές τις 5 κινήσεις έχει ένα δικό σας συναίσθημα. Ό,τι συναίσθημα θέλετε εκείνη τη στιγμή. Μπορεί να είναι πριν, μπορεί να είναι μετά, μπορεί να είναι και κατά τη διάρκεια της καταστροφής. Περπατάω αργά και αναρωτιέμαι τι μπορεί να είναι αυτό που συνέβη. Ήταν Παρασκευή απόγευμα. Έφαγα και κοιμήθηκα. Ενώ κοιμόμουν, άκουσα μια φωνή να λέει: «Φύγε». Σηκώθηκα και ρώτησα: «Ποιος φώναξε, μητέρα, φύγε?» «Κανένας, παιδί μου», μου είπε η μάνα μου. Σαν συνήλθα λίγο, σκέφτηκα πως αυτός ήταν ο καλός μου άγγελος που με ειδοποιούσε να φύγω. Γυρίζω τότε και λέω στη μητέρα μου: «Αύριο φεύγουμε χωρίς άλλη προειδοποίηση. Μαζί σας δεν θα πάρετε τίποτα εκτός από τα κοσμήματά σας». Από τον Τσεσμέ, όσοι δεν πρόλαβαν να φύγουν, τους έσφαξαν οι Τούρκοι. Οι φωνές από τη σφαγή ακούγονταν μέχρι τη Χίο. Φωτιά! Γρήγορα! Πρέπει να φύγουμε! Φωτιά! Αξιοποιήσαμε τεχνικές και εργαλεία του εκπαιδευτικού δράματος που συνδυάζει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο βιωματικές αλλά και αναστοχαστικές ασκήσεις. Ο διερευνητικός χαρακτήρας του δράματος ταιριάζει με τον τρόπο της εργασίας του ιστορικού. Τα παιδιά οργάνωσαν αυτοσχεδιασμούς και στιγμιότυπα καθημερινής ζωής. Δημιούργησαν εικόνες από φωτογραφίες εποχής. Έγιναν δημοσιογράφοι αλλά και μέλη δημοτικών συμβουλίων. Προσπάθησαν να σκεφτούν και να πάρουν αποφάσεις σύμφωνα με τα δεδομένα πάντα της ιστορικής εποχής. Διατύπωσαν σκέψεις και συναισθήματα. Αναπαράστησαν το ταξίδι της προσφυγιάς. Και τέλος, αναστοχάστηκαν πάνω στις βιωμένες εμπειρίες του δράματος. Ψάχνω κάποιον, είμαι μόνη. Θέλω παρέα. Είχε γεμίσει προκυμαία πτώματα. Παντού υπήρχε μια ολοκληρωμένη καταστροφή. Βλέποντας αυτά, ο πατέρας μου τότε, φύγαμε με τη βάρκα που ήμασταν όλοι μέσα. Πήγαμε και εγκατασταθήκαμε σε ένα νησί που βρισκόταν ανάμεσα στο Αϊβαλί και στη Μυτιλήνη. Μα δεν έχουμε κανένα άλλο. Αν δεν πάμε μαζί της, ποιος θα μας βοηθήσει? Της έλεγα και ξανά, όταν η δόμνα μας είχε προτείνει να την ακολουθήσουμε, καθώς φτάσαμε στο λιμάνι. Η αρετή ούτε που να το ακούσει. Τελικά όμως την ακολουθήσαμε, αφού η αρετή δεν είχε να την προτείνει κάτι καλύτερο. Και έτσι δεχτήκαμε να πούμε πως ήμασταν παιδιά της, προκειμένου να καταγράψουμε ως οικογένεια, μήπως με αυτόν τον τρόπο βρίσκαμε κάπου να μείνουμε. Να μην περιφερόμαστε όπως τόσοι και τόσοι στον δρόμο. Να μην κοιμόμαστε πια ανέστιοι κατά μέσης της νύχτας. Παρακινήσαμε τα παιδιά να βγουν έξω από το χώρο του σχολείου και να ψάξουν ίχνη. Ίχνη της προσφυγικής μνήμης όπως αποτυπώνονται υλικά. Μέσα από αγάλματα, μέσα από μνημεία,
μέσα από τα ονόματα των δρόμων, όλα όσα κρύβουν μικρές ιστορίες. Ιστορίες που ίσως είναι γνωστές, ιστορίες που είναι άγνωστες. Και η ιστορία δεν αλλάζει. Κατάγομαι από μια χώρα που εδώ και πολλά χρόνια και μέχρι τώρα έχουμε πόλεμο. Αλλά το χειρότερο είναι να το ζήσει μια γυναίκα με 3 παιδιά, το μικρότερο να είναι 6 μηνών και το μεγαλύτερο 7 χρονών. Να χρειάζεται να γίνουν μετανάστες σε μια εντελώς διαφορετική χώρα, που να έχουν τη γλώσσα διαφορετική, θρησκεία διαφορετική, γράμματα διαφορετικά, ακόμα τρόπο ζωής. Για εμένα αυτό το πράγμα υπάρχουν 2 διαφορετικά συναισθήματα. Το πρώτο είναι η χαρά που ήμουν από τους τυχερούς που καταφέραμε να μείνουμε ζωντανοί και καταφέραμε να φύγουμε ανάμεσα από τις βόμβες και τις σφαίρες. Το δεύτερο είναι η στεναχώρια που φύγαμε και αφήσαμε πίσω μας τους συγγενείς μας και ότι ήρθαμε σε μια χώρα που δεν ξέρουμε απολύτως τίποτα. Ενώ άμα ήμουν στη χώρα μου, θα μου ήταν εύκολο το σχολείο, η γραμματική και στο να εκφράζω πράγματα που τώρα βρίσκω δύσκολο να εξηγήσω. Παρ' όλα αυτά, προτιμώ να είμαι πρόσφυγας παρά να ζω σε φόβο κάθε μέρα. Όταν έφτασε η μέρα που θα φεύγαμε, ήρθε η αστυνομία την ώρα που φουσκώναμε τη βάρκα και έριχνε σφαίρες στον αέρα. Μας έπιασαν όλους και μας έβαλαν φυλακή 1 εβδομάδα. Ήμασταν 100 άτομα. Μόλις βγήκαμε από τη φυλακή, προσπαθήσαμε να φύγουμε, αλλά και πάλι μας έπιασαν. Την 3η φορά τα καταφέραμε και φτάσαμε στην Πάτρα. Μείναμε 1 μήνα εκεί και μετά ήρθαμε στα Χανιά. Δεν δυσκολεύτηκα στην αρχή. Βρήκα αμέσως φίλους. Μόνο στον δρόμο μας κοιτούσαν περίεργα, γιατί η μαμά μου φοράει μαντίλα. Μας φώναζαν πότε θα φύγετε από εδώ, και εγώ θύμωνα πολύ. Ακόμα και τώρα κάποιοι δεν μας στέλνουν εδώ και μας λένε Τούρκους. Όμως καλύτερα που είμαι εδώ. Στη Συρία δεν θα ήμουν ελεύθερος, δεν θα έκανα αυτά που κάνω εδώ. Ο ξάδερφός μου στην ηλικία μου σκοτώθηκε και οι μισοί μου φίλοι έχουν εξαφανιστεί. Δεν ξέρω καν που είναι, τους ψάχνω. Όλο αυτό στάθηκε αφορμή να καταθέσουν 2 παιδιά προσωπικές μαρτυρίες. Αν έτσι προσέξατε το σημείο που είπαμε και η ιστορία δεν αλλάζει, ήρθε και μας βρήκε ένα πολύ συγκινητικό κείμενο από ένα παιδί που έχει βιώσει αυτή την εμπειρία και μετά και ένα δεύτερο. Και αυτό το πράγμα από μόνο του είναι κάτι μαγικό. Το ότι δόθηκε χώρος και μπόρεσαν αυτά τα συναισθήματα να εκφραστούν και να επικοινωνηθούν και να μετασχηματιστούν. Και τώρα, αν αυτό το πράγμα είναι αφορμή για προβληματισμό σε κάποιους, πού αλλού υπάρχει αυτός ο χώρος μέσα στο σχολείο για οποιοδήποτε συναίσθημα? Και αν δεν υπάρχει χώρος για συναίσθημα στο σχολείο, πώς μπορούν οι άνθρωποι να μάθουν να επικοινωνούν μεταξύ τους και να γίνουν λίγο καλύτεροι όλοι αυτοί οι κόσμοι που μας περιβάλλουν? Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ, είμαι πολύ συγκινημένη. Να είστε καλά, παιδιά, πραγματικά. Ευχαριστούμε πολύ, παιδιά. Και του χρόνου. Ξέδες και ζουμπούλια και θαλάσσινα πουλιά, σαν θα δείτε το πουλί μου χαιρετίσματα πολλά, σαν θα δείτε το πουλί μου χαιρετίσματα πολλά, με ξέδες και ζουμπούλια και θαλάσσινα πουλιά. Ήβαλα, ήβαλα